κράτης. Σωστό. Να αποκτήσει δηλαδή τις διοικητικές εκείνες δομές που θα επιτρέψουν σε όποιον εκλεγεί να δραστηριοποιηθεί δημιουργικά. Καλούμε λοιπόν και εμείς έχουμε ετοιμάσει ένα πρόγραμμα δράσης για όλα αυτά τα θέματα που επιμέρους ακούστηκαν, που αφορούν το περιβάλλον, τον τουρισμό, την παιδεία, τον αθλητισμό κτλ. Αλλά πριν και πάνω απ' όλα έχουμε δώσει έμφαση στην απορρόφηση πόρων για την ανάπτυξη και από το ΕΣΠΑ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, προσέξτε κύριε Δαφιά. Ανάπτυξη, κύριε Δημαρά. Ανάπτυξη, μέσω και της ανάπτυξης θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και το μεγάλο πρόβλημα της ανεργίας. Σαφής. Ανάπτυξη με στόχο την ανεργία και την καλυτέρευση της ζωής. Πάμε στην. Πρέπει να μαζεύει χρήματα για τους δανειστές. Ναι, είναι και αυτό. Το λέγατε και εσείς. Πάμε στον κύριο Παφίλη γρήγορα. Αμέσως. Παιδιά, θα τα πούμε όλα. Θα τα πούμε όλα. Στηρίξει τον Καλλικράτη. Παιδιά μου, ακούστε. Να πω στον κύριο Δήμαρχο. Ένα λεπτό, παιδιά. Επειδή παραλίγο να κάθομαι κι εγώ ανάμεσά σας και την τελευταία στιγμή έγινε το τσαφ και δεν έγινε, αφήστε να κατευθύνουμε αυτή την κουβέντα. Λοιπόν, πάμε στον Παφίλη, πάμε στο Κουκουέ. Πάμε εκεί όπου υπάρχει μια άποψη άλλη στα πράγματα. Κύριε Παφίλη, το πρώτο πράγμα που θα κάνει ο Θανάσης ο Παφίλης. Το πρώτο που πρέπει να κάνει ο ελληνικός λαός είναι να εκφράσει με σαφή τρόπο την καταδίκη του σε αυτή την πολιτική. Την πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ. Την πολιτική που ορισμένοι την προσδιορίζουν ότι είναι του μνημονίου, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, αν φύγει το μνημόνιο αύριο, θα καταργηθούν όλοι οι νόμοι? Όχι βέβαια. Το μνημόνιο τι είναι κάτι ξεχωριστό από την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Άρα το πρώτο θέμα, όλα κύριε αυτά Παφίλη. Μισό λεπτό. Θα το πω το πρώτο θέμα. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό. Οι εκλογές έχουν πολιτικό χαρακτήρα. Με σαφήνεια. Όποιος τολμά να πει ότι δεν έχουν πολιτικό χαρακτήρα με αυτά που συμβαίνουν στους εργαζόμενους και στα λαϊκά στρώματα είναι εκτός πραγματικότητας. Δεύτερον. Το άμεσο που θα κάνουμε εμείς. Το άμεσο είναι αυτό που είναι ο ενδιασμός μας. Που κατεβαίνουμε σε όλη την Ελλάδα. Λαϊκή συσπήρωση. Γιατί έρχεται θύελλα. Μεγάλη θύελλα και μετά τις εκλογές νέα μέτρα. Και το πρώτο που θα κάνουμε στην περιφέρεια και παντού είναι να συμβάλλουμε να αναπτυχθούν οι αγώνες των εργαζομένων για να αποκρουστεί αυτή η πολιτική και να ανατραπεί. Πάμε στους οικολόγους. Θα έχουμε όλο το χρόνο. Θανάση μου, θα έχουμε όλο το χρόνο για να κλείσω να μην με δικήσω κανένα. Οικολόγοι. Θανάση μου, μισό λεπτό. Συγγνώμη για τον ελληνικό. Οικολόγοι. Όπου οι θέσεις σας είναι ξεκάθαρες για το περιβάλλον. Πρώτο μέλημα ποιο? Το πρώτο μέλημα, εγώ ως υποψήφιος περιφερειάρχης της Αττικής Οικολογικής Απάντησης και που λέγομαι Κώστας Διάκος. Κώστας Διάκος, ναι. Το πρώτο μας μέλημα είναι να ανακουφίσουμε. Σας ξέρω κιόλας. Πρώτα να ανακουφίσουμε και εγώ σας ξέρω και σας εκτιμώ βαθύτατα. Διότι τυχαίνει να έχουμε και τις ίδιες περίπου σπουδές, αν και εσείς έχετε και περισσότερες. Οικονομικά, δημοσιογραφία, εγώ ήμουν στα νομικά. Λοιπόν, αυτό που εγώ απλώς ήθελα να επισημάνω και που το θεωρώ πάρα πολύ βασικό είναι να πρέπει δύο πράγματα. Το ένα πράγμα ήταν να ανακουφίσουμε τον Έλληνα πολίτη από τις δυσχολίες τις οποίες περνάει. Είναι ένα θέμα βεβαίως ποιος φταίει και κανείς δεν είναι προφανώς με το μνημόνιο. Αλλά δύο λεπτά. Το πρώτο θέμα της ανακουφής οικονομικά με παρεμβάσεις του ίδιου του πολίτη και όχι μέσω τρίτο. Και το δεύτερο να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής του, κυκλοφοριακό, απορρίμματα κτλ. Τα οποία δεν χρειάζονται και χρήματα. Όλα αυτά μου αρέσουν. Όλα αυτά τα οποία είπαν φίλες και φίλοι θα μπορούσε να ήταν ένα σχέδιο μιας οικουμενικής κυβέρνησης. Εδώ είναι όλοι. Ξεκάθαρη. Δεν μπορεί να είναι σχέδιο οικουμενικής κυβέρνησης. Πώς αφού άλλα λέμε όλοι. Μπράβο. Άρα η σύνθεση όλων αυτών. Με αντίθετες απόψεις. Κύριε Παφίλη, εγώ ποντάρω στη σύνθεση των αντιθέσεων. Μ' άρεσε αυτό που είπε ο Δημαράς, μ' άρεσε αυτό που είπε ο Κικίλιας, αυτό που λέει ο Σγορός, αυτό που λέει ο Γεωργιάδης για το παρεμπόριο, ο καθηγητής για το μνημόνιο, αυτό που λέει η οικολογία, αυτό που λες εσύ, ότι φοβόμαστε νέα μέτρα. Πάμε σε γρήγορο διάλειμμα, πάρτε το κινητό στα χέρια σας. Εμένα η δουλειά μου, φίλες και φίλοι, είναι να κάνω σύνθεση.